ο Ακρόπολης με τον κύριο Παυλάκη, συνοδηγό. Και τον κύριο Κάναμε Σαρή. όλες τις μαλακίες που είχαμε να κάνουμε την πρώτη μέρα, είπαμε να σε φορευτούμε σήμερα. Μπας και ανέβουμε καμιά θέση. Να γουστάρουμε. Έτσι, αγόρι μου. Όπα. Πού είναι η 2,5 ρε? Δεν την έχεις βάλει τη 2,5 την ταχύτητα, μόνο overdrive και τέτοια. Γαμώτο. Να χέσω και τα overdrive. Κοιτάξτε το τοπίο, ορεινή Κορινθία. Κοντέρκιτα. Σε μίλια εδώ μπροστά δρόμο.